Καταρχάς, εγώ είμαι ο Γιώργος Κακουλίδης, είμαι διευθύνων σύμβουλος της Ασκληπία. Η Ασκληπία είναι ένα marketplace στον τουρισμό υγείας και ευεξίας. Φανταστείτε ένα Scrooge που απευθύνεται μόνο σε γιατρούς στον τομέα των υπηρεσιών υγείας αλλά και ευεξίας, όπως λέει ο κύριος Κουσκούκης. Τώρα, είμαστε επίσημοι αντιπρόσωποι της Massive Biome, μια αμερικάνικη εταιρεία που εξειδικεύεται στην ογκολογία και αιματολογία, στην τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε, αυτή η πολύ μεγάλη εταιρεία έχει έρθει στην Ελλάδα εδώ και 2 έτη. Και αυτή η καινοτομία στην οποία θα σας αναπτύξω προσπαθεί να δώσει μία λύση σε αυτό που είπατε πριν από λίγο, πώς θα αυξηθεί η ανταγωνιστικότητά μας, και υπάρχει κάποια επιχειρησιακή πρόταση για αυτό που λέγεται ιατρικός τουρισμός στην ογκολογία. Τι συγκεκριμένα πρέπει να γίνει? Αυτό θα σας δείξω σήμερα. Λοιπόν, πρακτικά πράγματα. Η πλατφόρμα αυτή της Massive Bio, σε συνδυασμό και με τη δική μας την πλατφόρμα, τι προσφέρει σε ένα νοσοκομείο? Πρώτον, ενσωματώνουμε αυτή την πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης για να εντοπίζει αυτόματα ασθενείς που ταιριάζουν σε κλινικές μελέτες. Πιο κάτω θα σας δείξω τεχνικά πώς γίνεται αυτό. Βρίσκουμε ομάδες ασθενών που ήδη έχετε στις κλινικές και στα νοσοκομεία σας, οι οποίες όμως δεν μπορούν να ανταχθούν σε μελέτες τις οποίες εκείνη τη στιγμή δεν τις έχετε. Άρα μπορεί σιγά σιγά, εντοπίζω τους ασθενείς που έχετε μεν στην κλινική σας, αλλά δεν εντάσσετε σε κάποια κλινική δοκιμή, να κεντρήσει το ενδιαφέρον φαρμακευτικών εταιρεών. Θα σας πω και αυτό πώς γίνεται στην πορεία. Παραπέμπουμε επίσης η εταιρεία από το παγκόσμιο δίκτυο που έχει ασθενών προς το νοσοκομείο σας περιπτώσεις ασθενών που ψάχνουν για θεραπεία. Η πλατφόρμα αυτή είναι διεθνής, που σημαίνει ένας ο οποίος βρίσκεται στη Βουλγαρία και ανεβάσει με κάποιον τρόπο τον ιατρικό του φάκελο, μπορεί να του δείξει, σε συνεργασία με τον θεράποντα γιατρό, κλινικές δοκιμές που τρέχουν στα ιδιωτικά ή στα δημόσια νοσοκομεία της χώρας μας. Άρα να μπορεί να καταλάβει γρήγορα τι πρέπει να κάνει. Και τέλος, φέρνουμε διεθνείς ασθενείς με πολύ συγκεκριμένη διαδικασία, οι παρέχοντες και υπηρεσίες υποστήριξη σε αυτούς. Αυτά προσφέρουμε στα νοσοκομεία. Η Massive Bio με μια ματιά. Μιλάμε για μια παγκόσμια πλατφόρμα η οποία εξειδικεύεται στην ογκολογία και στην αιματολογία. Δεν είναι γενικά για όλα. Μόνο εκεί. Έχει εντάξει ήδη 160.000 ασθενείς με συγκατάθεση των ασθενών. Συνεργάζεται με 48 φαρμακευτικές εταιρείες. Οι 12 εξ αυτών είναι από τις πιο μεγάλες. Και διαθέτει συμβόλαια με 127 κλινικές μελέτες. Και διαθέτει ένα δίκτυο σε όλο τον κόσμο, περίπου 3.400 νοσοκομεία και κλινικές σε 17 χώρες. Το πιο σημαντικό που πρέπει να γνωρίζουν και οι φαρμακευτικές εταιρείες που μας ακούνε, ότι διαθέτει τη μεγαλύτερη βάση δεδομένων ογκολογίας με συγκατάσταση ασθενών. Στο επόμενο slide. Τώρα, η διαφοροποίηση μας έχει μια παγκόσμια παρουσία. Μπορεί και σκανάρει καθημερινά 19.000 κλινικές μελέτες που βρίσκονται στον αέρα, όχι δικές της, αλλά μπορεί και τις σκανάρει και βλέπει συμβατότητες. Είναι σε 17 χώρες, έχει 130 περίπου συνεργάτες, όπως είναι η Foundation Medicine, 416 συλλόγους ασθενών. Πάλι σας λέω ότι έχει εξειδίκευση στην ογκολογία και στην αιματολογία, δεδομένα με συγκατάσταση ασθενών απαραίτητα και καθοδήγηση και βοήθεια των ασθενών. Μιλάει και με ασθενείς. Έχει γιατρούς στο επιτελείο της, οπότε ένας ασθενής που θα έρθει σε επικοινωνία, υπάρχει εξειδικευμένος σύμβουλος, σύμβουλοι σε διαφορετικές γλώσσες, μπορεί να τους μιλήσει, να τους καθοδηγήσει και να μιλήσει, αν χρειαστεί, και με τον θεράποντα γιατρό. Τώρα, τα ανταγωνιστικά. Το ανταγωνιστικό της πλεονέκτημα πάνω στην τεχνολογία, γιατί λέμε τεχνητή νοημοσύνη. Και μπορεί κάποιος να θεωρεί ότι είναι κάτι από πίσω, είναι κάτι κρυφό, κάπου βλέπουμε κάτι. Εδώ η εταιρεία συγκεκριμένη έχει δώσει συγκεκριμένη πρόσβαση, εύκολη πρόσβαση, σε έναν ασθενή. Ένα ασθενής μπορεί δηλαδή με μια απλή καθοδήγηση, ειδικά οι νέοι και αυτοί που έχουν μια έφεση λίγο στην τεχνολογία, δεν είναι περίπλοκο, να ανεβάζουν τους φακέλους τους. Έχει μια ειδική πλατφόρμα για γιατρούς. Έχει επίσης μια ειδική πλατφόρμα για τις φαρμακευτικές εταιρείες που βλέπουν την πορεία των κλινικών τους δοκιμών. Και φυσικά και υπάρχει και στο κέντρο αυτό που λέμε Clinical Trial Matching System. Αυτή η τεχνολογία, θέλω να σας το διαβάσω μέσα, έτσι όπως το έχουν γράψει, είναι τόσο αναγνωρισμένη που παρέχεται και στην αμερικανική αντικαρκινική εταιρεία. Ειδικότερα για τους γιατρούς. Ο γιατρός έχει ένα απλό περιβάλλον, έχει έναν, πώς να το πούμε, ψηφιακό ατζέντη, μπορεί και του μιλάει,
μπορεί και του ανεβάζει φακέλους, το σύστημα από πίσω μπορεί και του προτείνει τις βέλτιστες πρακτικές, να του δώσει αποτελέσματα το ασθενή και φυσικά ο γιατρός ανεβάζει τον φάκελο του ασθενή, το σύστημα αυτοματοποιημένα σβήνει όλα τα προσωπικά δεδομένα, οπότε γίνονται ανώνυμα τα δεδομένα. Άρα ο γιατρός αποκτάει δωρεάν ένα εργαλείο, το οποίο δουλεύει τώρα άμεσα. Και προσέξτε, όταν τελειώσει αυτό το interview ή ανεβάσει ο γιατρός τους ιατρικούς φακέλους, του έρχεται στο email του ένα επιστημονικό report που λέει ακριβώς τι έχει βρει, σε ποιες χώρες υπάρχουν αυτές οι συμβατότητες και οι κλινικές δοκιμές. Τώρα, η αξία ορίστε. Αξία. Η αξία λοιπόν είναι για τα νοσοκομεία μας. Πάμε σε πιο πρακτικά θέματα, γιατί άκουσα και ζητήματα κέρδους, κόστους, ανταγωνιστικότητας, ταχύτητας κτλ. Φανταστείτε ένα σύστημα το οποίο το κουμπώνετε πάνω στο νετρικό φάκελο του νοσοκομείου σας και το οποίο μπορεί και πηγαίνει και πίσω 6 μήνες και 7 μήνες στα εργαστηριακά αποτελέσματα και στις απεικονιστικές εξετάσεις και σε ό,τι άλλο χρειάζεται. Άρα δημιουργεί μια μείωση κόστους και βελτίωση παραγωγικότητας, διότι αποφεύγονται λάθη, το σύστημα δίνει ήδη συμβουλές σε αυτό που ήδη βλέπει μπροστά του και ενημερώνει τον γιατρό. Αυτό είναι το ένα. Αύξηση εσόδων, επιταχύνεται η ένταξη ασθενών στις κλινικές δοκιμές. Και το σημαντικότερο, μπορεί να δεχτείτε ασθενείς από άλλες περιοχές και εκτός Ελλάδος. Να ο ιατρικός τουρισμός. Και τέλος, μια κλινική η οποία θα βάλει μια τέτοια πλατφόρμα ή αποκτά μια ανταγωνιστική θέση και ενισχύει τη θέση της και προς τις φαρμακευτικές εταιρείες. Μην το ξεχνάμε αυτό. Εμείς τώρα λοιπόν στην Ασκληπία τι προσφέρουμε? Προσφέρουμε την προβολή αυτών των θεμάτων και των συστημάτων προς τους ασθενείς. Αυτή είναι η δουλειά μας. Ενημερώνουμε και προβάλλουμε αυτές τις λύσεις. Για να έρθει ο ασθενής και σιγά σιγά με το χέρι, μαζί με το θεράπευτο γιατρό, να ανεβάσουμε τους ιατρικούς φακέλους και να φτάσουμε σε ένα ιατρικό report, ένα αποτέλεσμα. Και τελικά να μπορέσει να ενταχθεί σε μια κλινική δοκιμή. Αυτό είναι αυτό που προσφέρουμε. Με ποιο απλό τρόπο γίνεται αυτό αναφορικά με τους ασθενείς έχει σημασία? Είναι απλό. Καταρχάς, εντοπίζονται, μας έρχονται οι ασθενείς από δεκάδες κανάλια τα οποία έχουμε, ψηφιακά κυρίως, αλλά και από συνεργασίες που έχουμε ενώσεις ασθενούς και νοσοκομεία. Στη συνέχεια συλλέγονται τα ιατρικά δεδομένα. Γίνεται ένα pre-screening, δηλαδή το σύστημα αυτόματα αναγνωρίζει καταρχάς όλες τις γλώσσες. Δεν θέλει μόνο αγγλικά, ελληνικά, γαλλικά, αναγνωρίζει όλες τις γλώσσες. Στη συνέχεια το σύστημα σαρώνει, το ματσάρει ή το συγκρίνει με 19.000 κλινικές μελέτες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον αέρα, ας το πούμε, και δημιουργεί έτσι μια εξατομικευμένη αναφορά με τις πιο πρόσφατες επιλογές. Και τέλος, υπάρχει σύσταση παραπομπής και υποστήριξης, ενημερώνεται ο θεράπων γιατρός ή ο ασθενής ότι υπάρχουν αυτές οι εναλλακτικές, αν θέλετε να σας βοηθήσουν. Με αυτόν τον τρόπο, εμείς, στόχος μας είναι να επιταχύνουμε τις ένταξής τους και κυρίως την προσβασιμότητα. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι και η προσβασιμότητα, το πόσο εύκολα γνωρίζετε κάποιος το τι υπάρχει και πού βρίσκεται. Αυτό τώρα είναι παντού. Δεν είναι μόνο Ελλάδα, είναι παντού. Εντυπωσιακό πελατολόγιο όντως. 160 εγγεγραμμένες ασθενείς έως το 2024. Ο στόχος της εταιρείας να φτάσει στα 19 εκατομμύρια καταγεγραμμένους ασθενείς με συγκαταθέσεις πάντοτε στα επόμενα χρόνια. Οι μεγαλύτερες έχει συμβόλαια με 12 τις 20 μεγαλύτερες φαρμακευτικές εταιρείες στον κόσμο. Τώρα αυτό το τελευταίο ξέρω ότι είναι κουραστικό για τους περισσότερους, αλλά είναι και ένα αντικείμενο στο οποίο έχω εξειδίκευση. Είναι ωραία όλα αυτά. Έχουμε ένα νοσοκομείο δημόσιο, τον Άγιο Σάββα, ή έχουμε μια ιδιωτική κλινική, ένα ιδιωτικό νοσοκομείο. Μιλάμε για δεδομένα πάντοτε. Μιλάμε για ιατρικά μηχανήματα. Πώς κουμπώνουν όλα αυτά μεταξύ τους? Υπάρχει λοιπόν αυτή η τεχνολογία, το έχετε ακούσει πολλές φορές για τη διαλειτουργικότητα, το interoperability. Υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα και ιατρικά πρωτόκολλα επικοινωνίας. Κουμπώνει το σύστημα λοιπόν πάνω στο σύστημα ενός νοσοκομείου δημόσιου. Το ιδανικό θα είναι αυτό. Αν δεν μπορεί να κουμπώσει, μπορεί ο γιατρός ή οι νοσηλευτές να ανεβάζουν ιατρικούς φακέλους με τη συγκατάθεση και έτσι με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε γρήγορη αξιολόγηση δεδομένων. Όταν αλλάζουν τα δεδομένα, το σύστημα ενημερώνει αμέσως τον γιατρό. Εδώ σας δείχνω και ένα άλλο slide, το οποίο εντάξει είναι λίγο πιο τεχνικό. Οπότε κλείνω.
λέγοντας ότι στην Ελλάδα σήμερα έχουμε μια πρακτική λύση και για τον ιατρικό τουρισμό, ογκολογίας, για τους Έλληνες ασθενείς και τους διεθνείς ασθενείς και για να βοηθήσουμε τους γιατρούς, τα νοσοκομεία, τα θεραπευτήρια και φυσικά να ενισχύσουμε την προσπάθεια που κάνουν και οι φαρμακευτικές εταιρείες με όλα αυτά τα εμπόδια που άκουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.